Αύξηση της συγχρηματοδότησης προς τους αγρότες επιδιώκει το Υπουργείο Γεωργίας. Μιλώντας σε συγκέντρωση αγροτών χθες το βράδυ στη Ξυλοτύμπου, ο Νίκος Κουγιάλης δήλωσε ότι η κυβέρνηση μελετάει τρόπους για μείωση του κόστους των αγροτικών προϊόντων. Την ερχόμενη Πέμπτη αναμένει η κυβέρνηση οριστική απάντηση από την Ευρωπαϊκή Επιτροπή για αύξηση του ποσού στο πρόγραμμα συγχρηματοδότησης από 50% σε 85%. Κάτι τέτοιο, εφόσον αποφασιστεί, μεταφράζεται σε διοχέτευση 40 εκατομμυρίων ευρώ στην αγροτική οικονομία και επανεκκίνηση του προγράμματος αγροτικής ανάπτυξης. Αυτά αποκάλυψε χθες βράδυ ο Υπουργός Γεωργίας Νίκος Κουγιάλης, ο οποίος συναντήθηκε με αγρότες στην Ξυλοτύμπου. Παράλληλα, ανέφερε ο Υπουργός, η κυβέρνηση μελετάει μειώσεις του κόστους παραγωγής των αγροτικών προϊόντων. Γίνεται μια μεγάλη προσπάθεια, ούτως ώστε να μειώσουμε τα κόστη παραγωγής. Το πετρέλαιο και το ρεύμα είναι δύο από τα μεγαλύτερα βαρύδια, θα έλεγα, για τους γεωργοκτηνοτρόφους μας. Το Υπουργείο Γεωργίας βρίσκεται σε επαφή με την Υπηρεσία Τελωνίων, όπου υπάγεται η νομοθεσία για το αγροτικό πετρέλαιο. Παράλληλα, μελετά τρόπους μείωσης του κόστους λιπασμάτων, φυτοφαρμάκων και ζωοτροφών. Στο πλαίσιο του σχεδιασμού του προγράμματος αγροτικής ανάπτυξης της κυβέρνησης για το 2014 μέχρι το 2020 θα γίνει μελέτη για το τι έχει επιτευχθεί με τις αγροτικές επιδοτήσεις την περασμένη επταετία.